Καλημέρα σας. Χαίρετε. Φανταστείτε ότι είδατε στον ύπνο σας απόψε ότι ήσασταν πολύ επιθετικοί, είπατε και κάνατε πράγματα για τα οποία νιώσατε μεγάλη ντροπή, μεγάλη ενοχή, ότι είχατε διαπράξει σοβαρές αμαρτίες, μεγάλα κακουργήματα. Φανταστείτε πράγματα δηλαδή που έχετε δει στην τηλεόραση, σε ταινίες ή στις ειδήσεις και που πρίξατε με αυτά. Για μια στιγμή ας φανταστούμε ότι τα βλέπω στον ύπνο μου, ότι τα έχω διαπράξει εγώ και πώς νιώθω για όλα αυτά. Και ύστερα το πρωί ξυπνάω και λέω δόξα σου Θεός, ήταν μόνο ένα όνειρο. Και τότε πού είναι όλη η ενοχή, πού είναι όλη η αυτοκαταδίκη, πού είναι όλη η ντροπή για αυτά που είπαμε και πράξαμε. Αυτή ακριβώς είναι η αντιστοιχία ανάμεσα στον αληθινό κόσμο και πώς μας βλέπει και στον κόσμο του ονείρου και πώς βλέπουμε εμείς τον εαυτό μας. Το σημερινό μάθημα λοιπόν, στο οποίο σας καλωσορίζουμε με χαρά και είναι το μάθημα 58, μας θυμίζει ξανά ότι η ουσία μας είναι απολύτως ακέραιη, πλήρης, άγια και από αυτό το επίπεδο της αθωότητας αγκαλιάζουμε τα πάντα. Να θυμηθούμε λοιπόν αυτές τις ωραίες ιδέες. Από το μάθημα 36 επανάληψη, η αγιοσύνη μου περιβάλλει το κάθε τι που βλέπω. Από την αγιοσύνη μου προέρχεται η αντίληψη του πραγματικού κόσμου. Έχοντας συγχωρέσει, δεν βλέπω πια τον κόσμο μου σαν ένοχο. Μπορώ να αποδεχτώ την αθεότητα που είναι η αλήθεια για τον εαυτό μου. Κοιτάζοντας μέσα από τα μάτια που κατανοούν, η αγιοσύνη του κόσμου είναι το μόνο που βλέπω επειδή μπορώ να απεικονίσω μόνο τις σκέψεις που έχω για τον εαυτό μου. Μας λέει λοιπόν ακριβώς αυτό. Αλλάζοντας γνώμη για τον εαυτό μου, αυτό που προβάλλεται έξω, παύλα επεκτείνεται, είναι οι αγαθές μου σκέψεις. Έτσι βλέπω αυτές, αντί για τις επιθετικές σκέψεις που είχα στο νου μου. Να προχωρήσουμε στο επόμενο. Η αγιοσύνη μου ευλογεί τον κόσμο. Η αντίληψη της αγιοσύνης μου δεν ευλογεί μόνο εμένα. Όλοι και όλα που βλέπω στο φως της μοιράζονται τη χαρά που μου δίνει. Έχω δηλαδή χαρά όταν το συνειδητοποιώ. Δεν υπάρχει τίποτα που να είναι χωρίς αυτή τη χαρά, επειδή δεν υπάρχει τίποτα που να μην μοιράζεται την αγιοσύνη μου. Καθώς αναγνωρίζω την αγιοσύνη μου, έτσι και η αγιοσύνη του κόσμου ακτινοβολεί για να τη δουν όλοι. Να δούμε μια εικόνα που δείχνει την αντιδιαστολή των δύο οράσεων. Ο λάθος νους είναι η όραση του εγώ. Εκεί ο φόβος περιβάλλει το κάθε τι που βλέπω. Και πράγματι δεν νιώθουμε συνεχώς μια αίσθηση απειλής. Ότι κάτι δεν είναι στη θέση του, κάτι δεν είναι καλά, εκκρεμεί κάτι, απειλούμε από κάτι. Συνεχώς είμαστε από το πρωί σε έναν αγώνα. Να γίνουν τα πράγματα όπως τα έχω προγραμματίσει. Να προστατευτώ από άλλα που δεν μπορώ να προβλέψω, αλλά ας έχω φυλάξει τα ρούχα μου για να έχω τα μισά. Οπότε είναι ένας αγώνας για επιβίωση και στο σωματικό επίπεδο και στο συναισθηματικό επίπεδο και στο νοητικό επίπεδο. Μου δείχνουν λοιπόν τα μάτια του εγώ συνεχώς ένα κόσμο απειλητικό, στον οποίο πρέπει και εγώ με τη σειρά μου να επιτίθεμαι για να προστατεύω τον εαυτό μου. Να πούμε λοιπόν εδώ ότι αυτό που μου δείχνει το εγώ είναι ο ιδιαίτερος εαυτός με τον οποίο έχω ταυτιστεί και τον οποίο επιθυμώ να είμαι. Μόνο που αυτός ο ιδιαίτερος εαυτός, ακριβώς γιατί είναι ιδιαίτερος, δηλαδή ξεχωριστός από τους υπολείπους, νιώθει απειλή. Γιατί είναι μόνος του. Γιατί όλοι οι άλλοι είναι έξω από αυτόν και άρα εν δυνάμει είναι απειλητικοί. Βέβαια. Αυτή λοιπόν είναι η λάθος όραση του νου του εγώ. Απ' την άλλη υπάρχει ο ορθός νους μέσα μας, η όραση του πνεύματος. Αυτό που μας θυμίζει η σημερινή άσκηση. Η αγιοσύνη περιβάλλει το κάθε τι που βλέπω. Άρα λοιπόν η αγιοσύνη μου είναι ο νους μου, ο οποίος δεν έχει πλέον επιθετικές σκέψεις. Δεν έχω ανάγκη, δεν υπάρχει ανάγκη για επιθετικές σκέψεις. Δεν υπάρχει καμία επιθυμία για Γιατί αυτές. δεν έχω ανάγκη για επιθετικές σκέψεις, τι μου συμβαίνει? Γιατί έχω νιώσει πια άτρωτος. Δηλαδή, λόγω της αγιοσύνης δεν φοβάμαι πια. Έχοντας επιθετικές σκέψεις μέσα μου,
Νιώθοντας ότι με απειλούν, είμαι σε κατάσταση φόβου. Αυτό είναι κάτι που χρειάζεται να το καταλάβουμε όταν νιώθουμε θυμό, όταν νιώθουμε ότι απειλούμαστε και μετά θυμώνουμε. Είμαστε καταρχάς σε κατάσταση φόβου. Έρχεται λοιπόν η αγιοσύνη και εξαλείφει αυτή την κατάσταση του φόβου και την ανάγκη άμυνας. Να σε ρωτήσω, Μαρία, η λέξη αγιοσύνη δεν είναι κάπως έτσι? Βαρύγδουπη. Ναι. Πώς θα την αντιληφθούμε? Γιατί την έχουμε συνδέσει με κάτι εκκλησιαστικό, με κάτι που δεν μας ανήκει, που ανήκει μόνο σε άλλους που έχουν κάνει έτσι εξαιρετικά πράγματα. Πώς εδώ τα θαύματα μας λένε ότι κι όμως η αγιοσύνη είναι δική σας, ανήκει σε όλους εξίσου? Γιατί ο ορθός νους, στον οποίο βρίσκονται οι Άγιες Σκέψεις, και βέβαια στο νου με τον οποίο ταυτίζομαι με το Θεό, οι Άγιες Σκέψεις δεν έχουν επίθεση. Γι' αυτό και τη λέει αγιοσύνη. Η αγιοσύνη σημαίνει ότι δεν υπάρχει καθόλου ίχνος επιθετικής σκέψης, ούτε ανάγκη, ούτε επιθυμία γι' αυτό. Άρα, τις στιγμές που έχουμε νιώσει ότι δεν έχουμε καθόλου διάθεση να επιτεθούμε, αλλά νιώθουμε να είμαστε μια ανοιχτή αγκαλιά για όλους, εκείνες τις στιγμές βιώνουμε την αγιοσύνη μας. Ακριβώς. Άρα λοιπόν η αγιοσύνη δεν είναι κάτι πολύ μακριά, δεν είναι κάτι θεούσικο, δεν είναι κάτι θρησκευτικό. Είναι μια κατάσταση του νου ή μια ψυχολογική κατάσταση παντελής απουσίας επιθετικών σκέψεων. Και τώρα μας ρωτάει εδώ η εικόνη. Πείτε μας, ποιες είναι οι τρελές μας επιθυμίες, ευκρινίστε μας για να το καταλάβουμε επιτέλους. Εγώ θα το συνέδεα και όλα με το λάθος νου. Ναι. Τι έχουμε να πούμε λοιπόν? Ποιες είναι οι τρελές μου επιθυμίες? Να καλύψω τις προσωπικές μου ανάγκες, πάση θυσία. Που πηγάζουν από μια πεποίθηση. Έλλειψη. Από την έλλειψη και τη στέρηση. Νιώθουμε έλλειψη ή ότι στερούμαστε κάτι. Ακριβώς. Νιώθω δηλαδή ότι είμαι ελλειπής, είμαι ένα σώμα που έχει συνεχώς ανάγκες και όντως αν νιώσω ένα σώμα, μόνο ανάγκες έχω. Όχι μόνο να ντυθώ, να έχω μια στέγη ή να φάω ή να πιω. Και η επόμενη ανάσα μου είναι μια απεγνωσμένη ανάγκη. Σκεφτείτε, μόνο το να αναπνέουμε είναι μια ανάγκη. Άρα, αν στραφώ προς το σώμα, θα είμαι συνεχώς σε μια κατάσταση έλλειψης που με 1000 τρόπους πρέπει να την αναπληρώσω. Αλλά μας λένε τα μαθήματα θαυμάτων. Ναι, αυτό βιώνεις, αλλά δεν είσαι αυτό. Θυμήσου ότι είσαι και κάτι άλλο. Αυτό προσπαθούν να ξυπνήσουν μέσα μας. Ή μπορούμε να πούμε συμπερασματικά ότι οι πιο τρελές μας σκέψεις ή οι επιθυμίες είναι οι επιθυμίες που εξαιρούν τους πάντες και έχουν μόνο εμάς για πρωταγωνιστή. Οι Άγιες Σκέψεις συμπεριλαμβάνουν τους πάντες. Γι' αυτό και από το επίπεδο του εγώ μας, του ιδιαίτερου εαυτού που είμαστε, με τους ιδιαίτερους ρόλους και τις ιδιαίτερες επιθυμίες μας, προβάλλουμε προς τα έξω. Από το επίπεδο του αληθινού εαυτού επεκτείνουμε αυτό που είμαστε. Ως ιδιαίτερος εαυτός δεν επεκτείνουμε αυτό που είμαστε, προβάλλουμε αυτό που είμαστε, το αναζητάμε εκεί έξω για να μας καλύψει μέσα. Αυτό είναι η τρελή επιθυμία. Γιατί αναζητώ έξω κάτι για να με καλύψει μέσα. Είναι σίγουρα παρανοϊκό. Ωραία, να δούμε λοιπόν. Ναι, γράφει ιερότητα. Δεν πειράζει που γράφει ιερότητα. Είναι απλώς μεταφρασμένο έτσι. Εμείς προτιμήσαμε τη λέξη αγιοσύνη αντί για τη λέξη ιερότητα. Όμως στην ουσία είναι τα ίδια πράγματα. Ναι. Δείτε το όπως σας βολεύει περισσότερο. Ναι, μπορούμε να λέμε ιερότητα βεβαίως όπως σας βολεύει. Ο ορισμός όμως και στις δύο περιπτώσεις παραμένει ένας. Η πλήρης απουσία επίθεσης. Ναι. Ας δούμε λοιπόν τη συνέχεια. Που είναι και πολύ ωραία. Ως Υιός του Θεού είμαι ευλογημένος. Σε αυτό έγκυται η αξίωσή μου για ό,τι είναι καλό και μόνο καλό. Είμαι ευλογημένη ως Υιός του Θεού. Όλα τα καλά πράγματα είναι δικά μου, επειδή ο Θεός τα προόρισε για μένα. Δεν μπορώ να υποφέρω καμιά απώλεια ή στέρηση ή πόνο, λόγω του ποιος είμαι. Ο πατέρας μου με στηρίζει, με προστατεύει και με κατευθύνει σε όλα τα πράγματα. Η φροντίδα του για μένα είναι άπειρη και είναι μαζί μου για πάντα. Είμαι αιώνια ευλογημένος ως Υιός του. Αυτό ισχύει για μένα που το διαβάζω και εξασκούμε πάνω σε αυτό και γνωρίζω ότι ισχύει για όλους όσους συναντώ. Για όλους όσοι έχουν υπάρξει σε αυτό το πλανήτη ή σε οπουδήποτε και θα υπάρξουν ποτέ. Ακόμα και οι πιο στιγμοί εγκληματίες.
Βέβαια. συμπεριλαμβάνονται σε αυτό. Βεβαίως, γιατί ο συχνός εγκληματίας Έχει και αυτό στον ορθό νου, έχει και αυτό τον ορθό νου και λειτουργώντας από τον λάθος νου, απλά είναι παρανοϊκός. Γι' αυτό μας μιλάει για διόρθωση και θεραπεία. Μας μιλούν τα θαύματα. Όχι για καταδίκη, όχι για ποινή. Μας μιλάνε για θεραπεία. Ακριβώς. Θα προχωρήσουμε στο επόμενο μάθημα. Ναι, στη συνέχεια του μαθήματος. Έχουμε λοιπόν το 38 μάθημα. Δεν υπάρχει τίποτα που η αγιοσύνη μου δεν μπορεί να κάνει. Η αγιοσύνη μου είναι απεριόριστη στη δύναμή της να θεραπεύσει, επειδή είναι απεριόριστη στη δύναμή της να σώσει. Άρα, θεραπεία και σωτηρία ταυτίζονται εδώ, έτσι. Ταυτίζονται, ναι. Από τι μπορεί να σωθεί κανείς παρά από τις ψευδαισθήσεις. Και τι είναι όλες οι ψευδαισθήσεις παρά ψευδείς ιδέες για τον εαυτό μου. Η αγιοσύνη μου τις αναιρεί όλες, βεβαιώνοντας την αλήθεια για μένα και στην παρουσία της αγιοσύνης μου, την οποία μοιράζομαι με τον ίδιο το Θεό, όλα τα είδωλα εξαφανίζονται. Εδώ δηλαδή που μας λέει ότι η αγιοσύνη μου τις αναιρεί όλες τις ψευδείς ιδέες, μας δίνει να καταλάβουμε κάτι που ίσως δεν το έχουμε σκεφτεί. Τι κόστος έχει η ανάγκη για επιβίωση, η επιθυμία μου να αποκτήσω πράγματα, είτε ανθρώπους γύρω μου, τι μου κοστίζει η ιδιαιτερότητα. Τι κόστος έχει να είμαι ένας ξεχωριστός εαυτός. Εάν το στοχαστούμε αυτό και δούμε τους τομείς στους οποίους λειτουργούμε εξαιτίας ιδιαιτερότητας, θα δούμε το κόστος είναι τεράστιο. Γι' αυτό μας μιλάει εδώ για θεραπεία. Μας λέει ότι πρέπει να σωθώ από αυτό ακριβώς. Από αυτόν τον ιδιαίτερο εαυτό που πιστεύω ότι είμαι. Αυτή είναι η παρανοϊκή ιδέα και από αυτό χρειάζεται να σωθώ. Πώς σώζομαι? Με θεραπεία. Πώς? Με τον εγκαταλείψω τον οδηγό που είναι το εγώ και να πάρω για οδηγό μου το Άγιο Πνεύμα. Και όπως μας λέει, το Άγιο Πνεύμα ή τα μαθήματα δεν πρόκειται να σας πάρουν τις ιδιαίτερες σχέσεις σας. Μας το τονίζουν αυτό. Αυτό που κάνουν τα μαθήματα είναι να καταστήσουν τις σχέσεις που έχουμε από επιθετικές ή ελλειπείς σε άγιες. Δηλαδή αφαιρούν την ανάγκη για επίθεση μέσα από τις σχέσεις. Να θέσουμε εδώ την διευκρίνηση της Μαρίας, Ναι, η οποία μας έστειλε ένα email και μας λέει, έχει ενδιαφέρον. Ναι. γιατί χθες μας ρώτησε για την απομόνωση που ένιωθε Ναι. και λέει απομόνωση εννοώ τη μείωση της επιθυμίας μου να συναντήσω κόσμο ή να συνομιλήσω μαζί τους. Για να μην έχω τι να πω, ακόμα και με τον σύντροφό μου. Καλά είμαστε, αλλά δεν έχουμε τι να πούμε, σαν να είναι ο καθένας στον κόσμο του. Η ειρήνη υπάρχει, αλλά ο νους μου μάλλον το ερμηνεύει απόσταση. Τι έχουμε να πούμε στη Μαρία? Έχουμε να πούμε στη Μαρία και σε όποιον το νιώθει αυτό, ότι είναι σε μία φάση transit, ανάμεσα στην παλιά κατάσταση και σε μία καινούργια κατάσταση. Και όπως λέγαμε, δημιουργείται σιγά σιγά μία αποδόμηση των αξιών που είχα πριν. Και καθώς αυτές αποδομούνται, μέχρι να αφομοιωθεί αυτή η αποδόμηση και να έρθει η νέα κατάσταση, η οποία θα είναι το ξεδιάλεγμα των αξιών πια, μετά την αποδόμηση, υπάρχει ένα είδος σιγής, θα το λέγαμε. Είναι η φάση της αφομοίωσης. Και σε αυτή τη φάση δεν είναι ότι νιώθω επιθετικά, όπως μας εξηγεί η Μαρία, ή προβληματικά. Ίσα-ίσα περιγράφει ότι νιώθει ειρήνη. Ναι, νιώθω ήσυχα, περιμένοντας να δω τι θα γίνει παρακάτω. Ναι. Έως αυτό θα μπορούσε κανείς να πει. Στη φάση δηλαδή που αλλάζει η ματιά μας προς τον κόσμο, πραγματικά βλέπουμε ο τρόπος που κοιτούσαμε τα πράγματα πριν και κοιτούσε ο ένας τον άλλον, δεν μας αντιπροσωπεύει και είναι σαν να έχουμε χάσει κάπως την επαφή. Είναι ένα στάδιο, είναι αλήθεια. Αλλά μέσα σε αυτό το στάδιο γεννιέται κάτι πολύ σημαντικό. Μια βαθιά εμπιστοσύνη και σύνδεση με αυτό που αληθινά είμαι. Γιατί θα ξαναβγώ μετά από λίγο, όταν αυτό θα έχει ολοκληρωθεί σαν διεργασία μέσα μου, θα ξαναβγώ προς τον κόσμο τόσο γεμάτη δώρα να μοιράσω. Και θα έχουμε πολλά να πούμε και να συζητήσουμε. Και με μια αίσθηση αυτού πολύ σταθερή. Για να δούμε λοιπόν αυτό ακριβώς που λες, πώς το αποτυπώνουμε εδώ στην καρτέλα. Ο Άγιος αντιστρέφει τους νόμους του κόσμου επειδή Δεν βλάπτει, αλλά ευεργετεί. δεν καταδικάζει, αλλά θωώνει. Δεν επιτίθεται, αλλά αγαπά. Δεν επικρίνει, αλλά ευλογεί. Δεν βλέπει τον εαυτόν του ιδιαίτερο ή ξέχωρο από το όλον, επειδή δεν λειτουργεί από το εγώ παρά από το πνεύμα. ό,τι συμβαίνει στην εικόνα μορφή
δεν έχει επίδραση στο πνεύμα. Ό,τι συμβαίνει στο σώμα δεν έχει επίδραση στο πνεύμα. Ο Ιησούς σταυρώθηκε, το κράτησε πια το κόνιο, τίποτα από αυτά δεν κατέβαλε το πνεύμα μέσα τους. Και θα συμπλήρωνα, σε κάθε ζωή πεθαίνουμε. Τίποτα από αυτά δεν μπορεί να μας θανατώσει. Όσους θανάτους και αν περάσουμε, δεν μπορούμε να θανατωθούμε. Είμαστε αθάνατοι, θέλουμε δεν θέλουμε. Και επίσης, ό,τι έγινε σε προηγούμενη ζωή, παύλα, σε προηγούμενο όνειρο, που θα το ονομάζαμε χρέος, δεν υπάρχει εδώ τώρα, γιατί όλοι είμαστε πάλι ζωντανοί και πάλι από την αρχή αρχίζουμε ένα σενάριο μόνο και μόνο με σκοπό να επιλέξουμε αυτή τη φορά διαφορετικά. Να κάνουμε και την επανάληψη των Ναι, ιδεών. να συνοψίσουμε Να λοιπόν συνοψίσουμε αυτά που όσα είπαμε. είδαμε σήμερα. Η αγιοσύνη μου περιβάλλει το κάθε τι που βλέπω. Η αγιοσύνη μου ευλογεί τον κόσμο. Δεν υπάρχει τίποτα που η αγιοσύνη μου δεν μπορεί να κάνει. Η αγιοσύνη μου είναι η σωτηρία μου. Ως Υιός του Θεού είμαι ευλογημένος. Όποια από αυτές τις ιδέες μιλάει πιο πολύ στην καρδιά σας, κρατήστε τη για συντροφιά ή και όλες μαζί, αλλά πάντως σε κάθε περίπτωση θυμηθείτε να τις επαναλάβετε μες τη μέρα και πριν κοιμηθείτε, έτσι ώστε μπαίνοντας στον ύπνο το νυχτερινό, να έχει η συνειδητότητά μας μια σύνδεση με την ουσία της. Γιατί τότε ακόμα και ο ύπνος μέσα στον ύπνο γίνεται ουσιαστικός. Αρχίζει και γίνεται θεραπευτική διαργασία. Ακριβώς. Άρα λοιπόν αυτό το σύνολο ιδεών στο οποίο θα εξασκηθούμε με τη σημερινή επανάληψη είναι η σωτηρία μας από τις ελλείψεις, την αγωνία, το άγχος και το φόβο που έχουμε ως ιδιαίτερος εαυτός. Και σημειώστε ξανά, τα μαθήματα δεν μας παίρνουν τις ιδιαίτερες σχέσεις μας. Τις καθιστούν από επιθετικές ή φοβικές σε άγιες. Έχει και μία παρατήρηση εδώ η Ρόρη για το κάρμα. Το κάρμα λέει... Επειδή μιλούσαμε πριν για τα προηγούμενα όνειρα και τις προηγούμενες ζωές, το κάρμα είναι μία άδικη επίθεση εναντίον του Υιού του Θεού, γιατί πούμε φεύγοντας από αυτή τη ζωή και πηγαίνοντας από την άλλη μεριά, θα έχουμε πολλά χρέη, με την έννοια ότι είχαμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε διαφορετικά και δεν το κάναμε. Είχαμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε από το επίπεδο της επανόρθωσης, της διόρθωσης, των Άγιων σκέψεων, της αγιοσύνης μας και δεν το κάναμε. Γιατί σίγουρα έχουμε νιώσει όλοι ότι σε κάποια στιγμή μπορούσα αυτό να το διαχειριστώ διαφορετικά. Ακόμα και τη στιγμή που κάναμε την επίθεση, υπήρχε ενδεχομένως κάτι μέσα που έλεγε μην το κάνεις αυτό, δεν είναι απαραίτητο. Εμείς όμως συνεχίσαμε. Αυτές λοιπόν οι επιλογές, οι ασυνείδητες ή μισοσυνειδητές που έχουμε κάνει, είναι αυτό που ονομάζουμε χρέη. Γιατί συγκρίνουμε την αγάπη που έχουμε μέσα μας με την περιορισμένη και δυστυχή επιλογή που κάναμε για να υποστηρίξουμε κάτι το οποίο δεν θα είναι για πάντα εδώ. Προτιμήσαμε το περιορισμένο παρά το απεριόριστο. Προτιμήσαμε να λειτουργήσουμε από το επίπεδο του φόβου ή του θυμού παρά από το επίπεδο της αγάπης που είμαστε. Είναι μια άρνηση αυτού που είμαστε, η επίθεση. Και έτσι πηγαίνοντας από την άλλη μεριά και νιώθοντας την αγάπη που υπάρχει εκεί, αυτόματα γίνεται μια σύγκριση με το πώς θα μπορούσε να έχω λειτουργήσει. Έτσι λοιπόν ξαναρχόμαστε πίσω για να συνεχίσουμε στην ερώτηση του κάρμα, με χρέος αυτό. Καθώς ερχόμαστε λοιπόν πίσω τώρα, τι έχουμε ανάγκη? Όχι να ξεχρεώσουμε με την έννοια του πραγματικά του ξεχρεώματος, αλλά της καλύτερης δυνατής επιλογής, της άριστης των επιλογών. Ακριβώς. Άρα εμείς κρίνουμε τον εαυτό μας, εμείς είμαστε ο φορέας της απόφασης και της ανάγκης για επανόρθωση. Σχολιάζεται αν το αιτιατό σώμα είναι ο φορέας του κάρμα. Δεν είναι κάτι έξω από εμάς. Οι διάφορες κουλτούρες και προσεγγίσεις και θρησκείες έχουν επιχειρήσει να εξηγήσουν όλα αυτά και να τα ταξινομήσουν. Άρα το αιτιατό σώμα και όλη αυτή η ανάλυση ανήκει όντως σε μία προσέγγιση. Στα μαθήματα θαυμάτων όλα αυτά ονομάζονται απλά ψυχολογικές καταστάσεις. Άρα, το αιτιατό σώμα είναι επίσης μια ψυχολογική κατάσταση. Δηλαδή είναι ένα μέρος του νου μας που κρατάει το αρχείο, που λέει δεν θα έπρεπε να έχω μιλήσει έτσι σήμερα στο παιδί μου. Για σήμερα μιλάω κυριολεκτικά. Αυτό το δεν θα έπρεπε αφήνει μέσα μου ένα ίχνος ενοχής. Και επίσης μια επιτίμηση.
θα μπορούσα να μιλήσω καλύτερα, με αγάπη. Αν αυτό αθροιστεί, θα με κάνει το απόγευμα να έχω μια άλλη στάση. Μπορεί να είμαι και πιο κουμπωμένη ακριβώς από την ενοχή μου και πιο επιθετική για να την κρύψω πίσω από μια αυθαιρεσία. Ή μπορεί να με κάνει πολύ πιο γλυκιά και μαλακή και να ζητήσω συγγνώμη ή στην πράξη να κάνω πράγματα που να εξομαλύνουν. Άρα η έννοια κάρμα είναι μια συνεχής κατάσταση κάθε μέρα και κάθε στιγμή. Και φεύγοντας από εδώ έχουμε το σύνολο των στιγμών που ζήσαμε μέσα στο όνειρο και έχουμε μια ανάγκη για μια κάθαρση, για μια εξισορρόπηση. Και έτσι εμείς και μόνο εμείς αποφασίζουμε να ξαναγυρίσουμε πίσω για να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή λίγο καλύτερα. Αλλά δυστυχώς το ξεχνάμε. Και δώσ' το από την αρχή. Γι' αυτό το λόγο θα ήταν μια εξαιρετική άσκηση κάθε βράδυ να κάνω μια ανακεφαλαίωση της ημέρας μου και να δω πού θα μπορούσα να έχω λειτουργήσει αλλιώς. Και κυρίως τι με έκανε και δεν το έκανα. Από φορά σε φορά, από βραδιά σε βραδιά, θα αρχίσω να αντιλαμβάνομαι την αντίσταση που υπάρχει στο να μην αρνούμε την αγάπη. Δεν θέλω να αρνηθώ την αγάπη που είμαι, αλλά υπάρχει μια αντίσταση και την αρνούμε συχνά. Οπότε αυτή η άρνηση της πραγματικής δύναμής μου, γιατί η αγιοσύνη είναι τεράστια δύναμη, η άρνηση της αγιοσύνης μου με καθιστά ξανά μικρή, λίγη, ανεπαρκή. Και αρχίζει πάλι ξανά το μαγκανοπίκαδο της επίθεσης ή του θύμα-θήτη και ξανά από την αρχή αυτή η ρόλη. Άρα, πολύ καλή η πρότασή σου, Μαρία, πριν κοιμηθούμε αυτή η πυθαγόρια άσκηση, να θυμηθώ την ημέρα και να σκεφτώ σε αυτές τις περιπτώσεις που είπα ή έκανα αυτά, θα μπορούσα να έχω κάνει κάτι καλύτερο και απλώς να φτιάξω μια εικόνα εκείνη τη στιγμή, τον εαυτό μου στην ίδια κατάσταση, να λειτουργεί με τον καλύτερο τρόπο που θα ήθελα να έχω λειτουργήσει, χωρίς μομφή για αυτό που έκανα. Απλώς φτιάχνω τη διορθωτική εικόνα και μετά κοιμάμαι. Και αφήνω το Άγιο Πνεύμα μέσα στον ύπνο να κάνει τις διορθώσεις που χρειάζονται. Και θα γίνει. Και ακόμα και αν κάνουμε 7 και 77 φορές το ίδιο λάθος, δεν πειράζει. Θέλουμε χρόνο για να αποδομηθούν τα πρότυπα της συμπεριφοράς που έχουμε, γιατί χρειάζεται χρόνος να αποδομηθεί η αιτία στο νου. Να πιστούμε ότι είναι δύναμη η αγιοσύνη, ότι είναι δύναμη οι σκέψεις που έχουν αγάπη. Γιατί σε αυτόν τον κόσμο μαθαίνουμε ακριβώς το αντίθετο από μικρά παιδιά. Μην το δώσεις, μην το κάνεις αυτό, γιατί θα σε πιάσουν κορόιδο. Μην είσαι τόσο φίλος με τον άλλον, γιατί δεν ξέρεις τι έκανες εκείνον. Συνέχεια αυτά τα πράγματα υπάρχουν. Με αυτά έχουμε μεγαλώσει. Οπότε τώρα αποδομούνται αυτά και μπαίνουν στη θέση τους όπως αντιλαμβάνεστε, αλλά δεν αποδομούνται και μπαίνουμε σε κενό, αποδομούνται και μπαίνει άλλη σειρά σκέψεων. Από αυτή την επαφή με την ουσία μέσα μας και τη δυνατότητα να συγχωρούμε και να συνδεόμαστε. Πράγματι δεν είναι μεγάλη ελευθερία. Είναι η απελευθέρωση από την υποχρέωση να επιτίθεμαι στον εαυτό μου ή στους άλλους. Η απελευθέρωση από την υποχρέωση να επιτίθεμαι στον εαυτό μου ή στους άλλους. Υποχρέωση. Υποχρέωση. Εντός εισαγωγικών υποχρέωση. Μας υποχρεώνει το εγώ. Μας υποχρεώνει το εγώ. Και υποχρεωνόμαστε από την εκπαίδευση που έχουμε πάρει ως εγώ. Τώρα όμως αλλάζουμε σκεπτικό, γι' αυτό κάνετε τα σημερινά μαθήματα με την καρδιά σας, γιατί τότε θα κάνετε Θαύματα. Εξάσκηση, εξάσκηση, εξάσκηση. Χαίρετε. Καλημέρα.